το θεσμοφόριο. Εκτός των τυχών, στο βραχώδης ακροτήριο του Ευριόκαστου, στην άκρη της πόλης των Θασίων και έξω από την αρχαία πόλη της Θάσου, βρίσκεται το ιερό των θεσμοφόρων θεοτήτων, της Δήμητρας και της κόρης της Περσεφόνης. Άλλωστε, πάντοτε το ιερό της Δήμητρας αναγυρώταν εκτός των τυχών ή στους πρόποδες της Ακρόπολης. Το ιερό ορίζεται από ένα μεγάλο αναλυματικό τυχείο. Σώζονται τα ερείπια μιας στοάς, ανοιχτή προς τη θάλασσα σε σχήμα π, ενώ στο βάθος βρέθηκε ένα έδρανο σαν μαρμάρινο τραπέζι. Η βάση του χρονολογείται τον 6ο αιώνα π.Χ., ενώ την τελική μορφή την μπαίνει γύρω στο 390 με 370 π.Χ. Έτσι λοιπόν, η στοά οικοδομήθηκε στις αρχές της ελληνιστικής περίοδου. Η ταύτιση του ιερού με αυτό της Δήμητρας και της κόρης προέκυψε από τα αφιερώματα, πύληνα ειδόλια δεόμενων γυναικών που βρέθηκαν κατά την ανασκαφή. Ανάμεσα στα ευρήματα που βοήθησαν να ταυτιστεί το ιερό ήταν και ένα πύληνο ομοίωμα χείρου γουρουνιού με ανοιγμένη την κοιλιά. Η θεσμοφορία ή τα θεσμοφόρια ήταν τοπικό γιορταστικό τριήμερο στην αρχαία Ελλάδα που αποτελούνταν από τις επιμέρους γιορτές, την Άνοδο, την Ιστία και την Καλαγεννία. Σε αυτό το ιερό βρέθηκαν και αφιερώματα για τις θεότητες του κάτω κόσμου, όπως της Εκάτης και της Κιβέλης. Αλλά βρέθηκαν επίσης και επιγραφές όπου αναφέρουν τη λατρεία των πατρών θεών του νησιού, όπως του Διός Αλάστορα, της Αθηνάς Πατρός και της Αρτέμιδας, αλλά και των νυμφών.